Με το δεξί πάνω στον Κρέμπλ. Γιατσεκούρας ανέξε την κατοχή. Γιαζίτσι πάσαρε. Φανταστική πάσα του Πνευμονίδη. 1-0 Ολυμπιακός με τον Γιάρεμτσουκ στο 6ο λεπτό. Όπως τελείωσε την περσινή σεζόν, ξεκινά τη φετινή. Ζέλσον Μαρτίνς κλέβει ξανά. Ο Ολυμπιακός πιέζει ψηλά. Κάνει κίνηση ο Πνευμονίδης. Τον ίδιο Ζέλσον Μαρτίνς. Ο Πνευμονίδης. Ο Λάμπρου. 2-0. Ασίστ και γκολ πριν το δεκάλεπτο για τον Σταύρο Πνευμονίδη. Ο Ολυμπιακός έχει μπει εντυπωσιακά στο πρώτο φιλικό. Ζέλσον Μαρτίνς με τον Κωστίνια, υπέροχη συνεργασία σε μικρό χώρο. Ο Πορτογάλος, η πάσα του Πνευμονίδη, το σουτ, η μπάλα στο δοκάρι και έξω, κόρνερ από τον Γιαζίτζι. Εδώ παραλίγο ο Ολυμπιακός να βρει και ένα τρίτο γκολ σε μια υπέροχη αντεπίθεση που ξεκίνησε με συνεργασία του Κωστίνια με τον Ζέλσον Μαρτίνς. Πνευμονίδης με τη μία έστρωσε στον Γιαζίτζι, παρά δεν βρήκε στο δοκάρι, εγώ μπερδεύτηκα από το πλάνο. Ξανά ο Ολυμπιακός πιέζει ψηλά, ο Πνευμονίδης κλέβει την μπάλα, ο Γιαζίτζι πάνω στον Λάμπρου, πολύ μεγάλη ευκαιρία. Και τώρα σταματά το παιχνίδι ο Τέουμπεν γιατί έχει χτυπήσει ο Γκρέμπλ από την προηγούμενη φάση. Το χειροκρότημα από τους θεατές. Κεφαλιά του Χίλεν, ο Γιάρεμτσουκ κατέβασε. Ο Ντάνι Γκαρθία στον Λιατσικούρα. Πνευμονίδης. Η πάσα για τον Λιατσικούρα είναι υπέροχη. Λιατσικούρας πέρασε. 3-0. Μια συνεργασία από το μέλλον φυλάει και το σήμα στην φανέλα ο Αργύρης Λιατσικούρας. Δεύτερη ασίστ του Πνευμονίδη και πάλι με υπέροχο τρόπο σερβίρει για έναν συμπαίκτη του είναι ο Λιατσικούρας. Δείτε ξανά πως ξεκινάει τη φάση ο Αργύρης Λιατσικούρας, συνεργάζεται με τον Σταύρο Πνευμονίδη και τελειώνει ο ίδιος περνώντας την μπάλα από το πλάι του Λάμπρου που είχε βγει για να προλάβει χωρίς αποτέλεσμα. Τώρα σηκώνει την μπάλα ο Έλληνας τερματοφύλακας. Ο Φανχόιντο στον Πάουλα, ο Κωστίνια τον σταμάτησε και βγαίνει πάλι στην επίθεση ο Ολυμπιακός με τον Ζέλσον Μαρτίνς και τον Κωστίνια. Η σέντρα του Κωστίνια, παρέμβαση του Χίλεν τελευταία στιγμή. Κωστίνια δεν έφτασε η πάσα του στον Ζέλσον. Ταλβίτιε ο Μπρούνο σε μία ακόμα ανάκτηση. Ντάνι Γκαρθία για Πνευμονίδη. Ζέλσον Μαρτίνς. Κωστίνια. Η πάσα για τον Ζέλσον. Ο Πορτογάλος στη σέντρα. Το σουτ. Παραλίγο και δεύτερο γκολ από τον Πνευμονίδη. Ο Λάμπρου απογειώνεται και παραχωρεί κόρνερ. Τσεκάρει τις επιλογές του. Παίζει για τον Βαλέριους. Πάλι ο Φανχόιντοκ πάει να καλύψει ο Λιατσικούρα στο γύρισμα και η πρώτη ευκαιρία της Μπρέντα στο μάτς στο 43 με την μπάλα να φεύγει πάνω από τα δοκάρια του Πασχαλάκη. Και τώρα ο Γκαλίντι απέναντι στον Ρόντινεϊ. Σέντρα του με το αριστερό, το σούτ, το Μπότι στην επέμβαση στο 78. Το φάουλ εκτελέστηκε στο δεύτερο δοκάρι, κεφαλιά ο Μπότης και σε δεύτερο χρόνο δεν μπορεί να αποτρέψει τον γκολ της Μπρέντα που μειώνει στο 20 λεπτό σε 3-1. Μαχμούτοβιτς, ο κεντρικός αμυντικός, είναι ο σκόρερ. Κεφαλιά του Νασιμέντο, δεύτερη του Μαχμούτοβιτς. Ο Κίζα έχασε τον Τσικίνιο, Καμπελάφησε στον Νασιμέντο. Μουζακίτης δοκιμάζει το σούτ, ο Μουζακίτης, η μπάλα out. Καλό σούτ από τον Χρήστο Μουζακίτη στο 87. Ροντινέι.
Αποφεύγει ωραία τον αντίπαλό του και δεύτερο Ροντινέι. Πάσα με εξωτερικά δεν πέρασε από τα σώματα που είχε μπροστά του. Ο Κίζα πίσω, πάει να κλέψει ο Καμπελά και τα καταφέρνει. Καμπελά πάτησε υπέροχα για Σιπιόνι που σουτάρει πολύ ψηλά στο 89. Ωραία συνεργασία εδώ από πλευράς Μπρέντα. Ο Μπότης πέφτει. Μειώνει ακόμα περισσότερο η Ολλανδική ομάδα σε 3-2. Κόκκινη κάρτα στον Καμπελά. Απορεί ο Γάλλος, απορούμε και εμείς που δεν είδαμε τι ακριβώς συνέβη.